Nico. Γεια σας. Καλώς. Καλώς την Αναστασία. Όπως σου είχα πει και στο προηγούμενο το live όταν θα έχουμε και παρέα. Καλώς την Αναστασία. Γεια σας. Γεια σου, Αναστασία. Ναι, μάλιστα. Τι έγινε? Γιατί δεν το Κάποια βλέπω. Διόρθωση. Δεν το βλέπω στο προφίλ σου. Αυτό λέω, στο δικό μου. Όχι, στο Γιάννη. Είμαστε live, παιδιά. Σούπερ. Εγώ το βλέπω. Okay. Εγώ το βλέπω. Ωραία. Okay. Να πούμε ότι η εκπομπή είναι ζωντανή, γι' αυτό λέγεται live. Νίκος Χασιώτης, Αναστασία Λάσκαρη, θα παρών. Απορρευτούμε έτσι την επόμενη ώρα μαζί. Μία ώρα. Μία ώρα, ναι. Ήδη έχουμε φάει 4 λεπτά. Και να συζητήσουμε αυτό το κεφάλαιο που λέγεται Business Online. Κύριε Λάσκαρη, σε ευχαριστούμε που μας κάνει την τιμή να είστε πάλι μαζί μας. Όταν ακούμε online, σε εσάς πάει το μυαλό μας. Καλώς, ευχαριστώ. Γιάννη, μπορείς εσύ να ρυθμίσεις να είναι live και στο δικό μου το προφίλ, όχι? Α, προσπαθήσω, θα προσπαθήσω. Γιατί εγώ αυτό προσπαθώ τόση ώρα, αλλά έχω ξεχάσει ότι δεν έχω κάνει εγώ το... Δεν πειράζει. Κοίτα, εγώ του το είπα αυτό να το κάνεις στο δικό μου και μου είπε κάτω μόνος. Τώρα δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό. Ωραία, σημαίνει πρώτο ότι εσύ έχεις κλειδωμένο το προφίλ. Προφανώς είναι για το δικό σου, Αναστασία, έτσι δεν είναι? Όχι. Α, ναι, ναι. Ωραία. Πες αν θέλεις, έτσι να ακούει και ο κόσμος πώς γίνεται. Μπες στο προφίλ μου, πάτα το βίντεο να ανοίξει και κάτω αριστερά σου βγάζει μια κοινοποίηση. Κοινοποιείς, αντιγραφή σύνδεσμο, πας στο προφίλ σου, επικόλληση κοινοποίηση. Και έγινε... Ακούσα... Προσπάθησα να το πω πολύ απλά, δεν ξέρω αν έγινε κατανοητός. Ακούς, φίλε μου, καλέ, καλά μου φίλε. Ποιος θα τους δει τώρα, εγώ? Και δύο. Εγώ το έμαθα, εντάξει. Δηλαδή, μία, δύο, τρεις το έμαθα. Σούπερ. Να πούμε καλησπέρα στην Κωνσταντίνα, στο Γιάννη. Γεια σου, Γιάννο. Καλησπέρα, καλησπέρα, καλησπέρα. Μπαίνουνε σιγά-σιγά. Λοιπόν, Ασπρόπυργος, Πειραιάς και Μάνη. Ναι, βλέπεις. Βλέπεις τους βασιλικούς μου εδώ τα πράγματα, εντάξει. Κάποιοι στις διακοπές κάνουν και δουλειά. Αυτά είναι. Αυτά πρεσβεύουμε. Πρεσβεύουμε ότι στις διακοπές πρέπει να κάνουμε δουλειά ή η δουλειά μας πάει και στις διακοπές? Γιατί είναι δύο διαφορετικά. Ναι, πολύ ωραία ερώτηση. Δεν την είχα διαβάσει αυτή. Εσύ θα μου πεις τι πρεσβεύει. Θες να απαντήσεις η Αναστασία? Εγώ θα είμαι πιο πολύ συντονιστή σήμερα. Βλέπω χεράκια εδώ μας κάνουν. Τι θα απαντήσει? Εγώ απάντησε εσύ το δικό σου. Θα πω ακριβώς πώς ακριβώς, τι ακριβώς κάνω εδώ που είμαι. Η αλήθεια είναι ότι θέλω να απαντήσω αυτό που μου ήρθε ακριβώς, ότι η επιχείρησή σου πρέπει να την παίρνεις μαζί σου. Βασικά η επιχείρησή σου είσαι εσύ, δουλεύει, άρα άμα... Ναι, και να δουλεύει από που είσαι, την ώρα που εσύ θέλεις. Αυτό έχουμε καταφέρει όλα αυτά τα χρόνια και πόσο μάλλον... Από τις εκπαιδεύσεις που μας έχει κάνει η κυρία Λάσκαρη να μπορούμε να Εγώ βασικά να πιστεύω ότι αυτό σημαίνει εξέλιξη. Δηλαδή, ναι. Αν είχαμε ότι έχουμε υπολογιστές, έχουμε live streaming, έχουμε τόνα, έχουμε τ' άλλο και δεν μπορούμε να κάνουμε αυτό, δεν καταλαβαίνω που είναι η εξέλιξη. Απλώς μπαίνουμε σε έξτρα έξοδα. Τίποτα άλλο. Υπάρχει και κάτι άλλο σημαντικό. Παρακαλώ. Όσο εγώ αγνοούσα τη δραστηριότητα της ΕΛΕΒ, και ασχολιόμουν με το κλασικό εμπόριο, όταν φτάνανε οι μέρες των διακοπών μου, ήμουν τόσο πολύ κουρασμένος σωματικά και πνευματικά, που δεν μπορούσα να φανταστώ ότι οποιαδήποτε στιγμή από τις διακοπές μου θα δούλευα. Ήθελα μέχρι και το τελευταίο λεπτό των διακοπών μου να κάνω διακοπές και να μην σκέπτομαι τίποτα. Η ενασχόλησή μου με τη δραστηριότητα της ΕΛΕΡ έφερε και αυτό πάνω κάτω. Δηλαδή,
όταν είμαι στις διακοπές μου, δεν αισθάνομαι κουρασμένος, ειδικά πνευματικά. Το ένα είναι αυτό, άρα μπορώ να αφιερώσω χρόνο και ενέργεια στη δουλειά. Και το δεύτερο είναι ότι όταν είμαι στις διακοπές μου, συναντώ κόσμο που συνήθως δεν τον βλέπω το προηγούμενο διάστημα, το προηγούμενο χρονικό διάστημα. Άρα είναι μια ευκαιρία να μιλήσω για τη δραστηριότητά μου. Το κυριότερο όμως είναι ότι δεν νιώθω κουρασμένος πνευματικά και μπορώ να ασχοληθώ με τη δραστηριότητά μου. Ενώ τα Νίκο, για όσους δεν ξέρουν, πες λίγο το χώρο που ήσουν, ποια ήταν η δραστηριότητα. Ήμουν στο χώρο της εστίασης. Okay. Πάρα πολλά χρόνια. Ναι, ήταν 18 χρόνια. Δεν γνώριζα ούτε εγώ ούτε η οικογένειά μου τι είπα να πει Σαββατοκύριακο, τι είπα να πει γιορτή, τι είπα να πει αργία. Και έφτανα, ας πούμε, 1η Αυγούστου ή τις πρώτες μέρες του Αυγούστου να κλείσει το μαγαζί για διακοπές και να ξανανοίξει τέλος Αυγούστου. Αυτό το διάστημα δεν ήθελα να μου μιλήσει κανείς για δουλειά. Ήθελα να αδειάσω το μυαλό μου. Ναι. Κοίτα να σου πω, εγώ θα σου πω και κάτι διαφορετικό που βιώνω εγώ. Έχω δύο παιδιά που δεν είναι στην ηλικία των δικών σου, είναι πιο μικρά. Μπορώ να έρθω στο εξωτερικό μου ή οπουδήποτε τέλος πάντων και να κάνω διακοπές και να είμαι 3 μήνες. Όσο θέλω. Δεν έχει καμία σημασία. Αυτό δεν μπορείς να το κάνεις. Και αυτό δεν συμβαίνει μόνο στην ΕΛΕΡ, γιατί εγώ από τη δική μου την πλευρά δεν θα μιλήσω μόνο για την ΕΛΕΡ, θα μιλήσω για τα πάντα. Γιατί αυτό συμβαίνει στα πάντα, έτσι, σε όλες τις δραστηριότητες. Παίρνεις μαζί σου τη δουλειά σου. Η δουλειά σου άλλωστε είσαι εσύ. Παίρνεις μαζί σου τη δουλειά σου. Και αν εγώ αποφασίσω ότι 5 μέρες δεν θέλω να ασχοληθώ καθόλου, γιατί θα έρθουν οι φίλοι μου και θα κάσω, okay, αυτό είναι άλλο. Μπορώ όμως άνετα να συνδυάσω διακοπές με εργασία, χωρίς πραγματικά αυτό που λες. Αλλάζω συνέχεια παραστάσεις, δεν νιώθω ψυχικά κουρασμένη. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Ναι, αλλά γι' αυτό που λες, σε ευνοεί το είδος της εργασίας που έχεις. Και στο θέμα... Ναι, αυτό θέλω να πω, ότι πλέον όλες οι εργασίες σιγά σιγά θα γίνουν έτσι. Γι' αυτό θεωρώ ότι η ΕΛΕΡ είναι πρωτοπορία σε αυτό το πράγμα. Γιατί το έχει προβλέψει πριν από τις άλλες εργασίες. Αλλιώς όλες οι εργασίες. Ο συγγραφέας θα μπορεί να το κάνει, που το κάνει ήδη. Ο ψυχολόγος θα μπορεί να το κάνει. Εντάξει, θα μου πεις τώρα, ο γιατρός δεν θα σε εξετάσει εκ του μακρόθεν. Okay, ναι. Υπάρχει και κάποιος δουλειά. Καλά, έρχεται και αυτό. Εδώ χειρουργούν από την Αμερική εδώ. Έρχεται και αυτό. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχει εδώ και πολλά χρόνια η τηλεϊατρική. Ναι. Okay. Μπορεί να γίνει και τηλεεστίαση δηλαδή. Ναι, ναι, ναι. Υπάρχει τηλεϊατρική πάρα πολλά χρόνια. Και στο Δήμο που δούλευα εγώ πριν από 10-15 χρόνια, υπήρχε τηλεϊατρική από τότε. Και σίγουρα το εμπόριο, ας πούμε, που το εμπόριο δεν μπορούσαμε να φανταστούμε πιο παλιά, ότι στο εμπόριο λες, οκ, okay, πρέπει να είμαι μέρα ανοίχτη στο μαγαζί μου. Ωραία, παίρνεις το μαγαζί σου μαζί και πας στην παραλία. Μια χαρά. Αυτό έγινε με τα e-shop, αυτό πήγα να πω. Ακριβώς, ακριβώς. Ανοίξεις μαγαζί το οποίο έχει προϊόν, μάλιστα μπορείς να το παντρέψεις με την υπηρεσία. Έτσι λειτουργεί 24 ώρες το 24ωρο. Και πάνω σε αυτό είδα μία μελέτη που έτσι την είδα σε social, ότι μετά τις 12.30 με 1 η ώρα το βράδυ γίνονται περισσότεροι τζίροι παγκοσμίως στα e-shop. Στάνταρ. Εγώ γι' αυτό επιμένω υπερβολικά για αυτό το πράγμα, γιατί υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που έρχονται στο γραφείο μου και μου λένε, εγώ θέλω ένα e-shop που να είναι συμπληρωματικό στο κατάστημα. Μην το σκέφτεσαι έτσι. Καμία σχέση δεν έχει το κατάστημα, το φυσικό, με το e-shop. Καμία σχέση. Καμία. Αυτό θέλω να το τονίσω και να σου πω κάτι. Το σκεφτόμουν, θέλω να κάνουμε ένα live που να είναι αποκλειστικά και μόνο αυτό. Τα λάθη που έχουμε στο μυαλό μας, ρε παιδί μου. Δηλαδή, σκέψου, μιλούσα χθες το βράδυ με έναν κύριο, με πήρε τηλέφωνο και μου λέει, κυρία Λάσκαρη, είχαμε μιλήσει μαζί πριν από 2 χρόνια και σας έψαχνα, δεν θυμόμουν ή είχα αποφασίσει ότι θα κάνω μαζί σας. Αλλά ξέρετε, είχα και ένα άλλο πρόβλημα. Τόσο δεν έβρισκα το τηλέφωνό σας. Λέει, εντάξει, αυτό μπορούσα να το βρω. Δεν είχα ακόμα στοκάρι. Όπα, λέω, τι άκουσα τώρα. Τι άκουσα. Λέω, κύριε Βασίλη, αυτό κάνουμε. Φτιάχνουμε ισόπια να μην στοκάρουμε.
Άμα να στο κάνουμε, τι να το κάνουμε το e-shop. Δεν καταλαβαίνω. Αυτό σημαίνει έξυπνο εμπόριο. Αυτό κάνει η Λέρ. Γι' αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Γιατί όλα αυτά τα έχει προβλέψει και έχει πάει ένα βήμα μπροστά πριν να χρειαστεί να το κάνουν οι υπόλοιποι. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και για να επιστρέψω σε αυτό που είπες, ότι όλοι, και όχι μόνο 10, μιλάμε τώρα για 2-3 τη νύχτα γίνονται οι τέτοιες οι πωλήσεις στα e-shop. Γι' αυτό δεν μπορείς με τίποτα να το συγκρίνεις με το κανονικό κατάστημα. Γιατί στο κανονικό κατάστημα, το φυσικό κατάστημα, πρώτον δεν θα ξεκινήσω, ρε παιδιά, από τη Μάνη να πάω στην Πάτρα που βρήκα ένα πολύ ωραίο ποδήλατο για το γιο μου. Δεύτερον, δεν θα... και στην Πάτρα να ζω, εκείνη την ώρα που είναι ανοιχτό αυτό το φυσικό κατάστημα, δεν έχω το χρόνο να πάω. Μετά τις 10 που θα κάτσω στο καναπέ να χαλαρώσω και θα έχει περάσει και αρκετή ώρα και θα το δω μπροστά μου και θα πω «Τι ωραίο, να, ο γιος μου έχει ζαλίσει, να το πάρω ένα ποδήλατο». «Είναι στα λεφτά που θέλω». «Ναι». «Έχει τις προδιαγραφές που θέλω». «Ναι». Παπ, πατάω το κουμπάκι, στέλνω και τα χρήματα, τα έχει προπληρωθεί. Βλέπεις και κάποια σχόλια που κάνουν, γιατί κριτικές, σχόλια, κριτικές, βέβαια. Το κυριότερο οι κριτικές. Ναι. Τι έχουν να μου πούνε οι υπόλοιποι που πήραν αυτό το ποδήλατο. Το αγοράσανε, ναι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και κάνετε και προπληρώνεται ο έμπορος. Είναι λίγο αυτό. Ναι, λέμε τώρα. Η πώληση είναι ένα δευτερόλεπτο. Αν εκείνο το δευτερόλεπτο βάλω την κάρτα μου, δώσω τα χρήματα, το επόμενο δευτερόλεπτο η ψυχολογία του πελάτη είναι λακία έκανα. Έπρεπε να το σκεφτώ περισσότερο. Αν έχω βάλει τα χρήματά μου και το έχω πληρώσει, τελείωσε. Η μία θα πει, έπρεπε να το ψάξω περισσότερο. Ο άλλος θα πει, ναι μωρέ, το βρήκα και στο Σκρούτς και ήταν μισό ευρώ παρακάτω. Ο άλλος θα πει, ξέρω εγώ, οτιδήποτε. Αυτό σημαίνει έξυπνο εμπόριο. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε ή αν σας πήρα... Συμφωνούμε. Σας πήρα μόνο τώρα, δεν προλαβαίνετε να πείτε τίποτα. Εγώ έχω μία ένσταση, όχι ένσταση ακριβώς, τέλος πάντων, γιατί έχω ξεπεράσει κι εγώ. Ας πούμε, στο ποδήλατο που λες του παιδιού, θα ήθελα να ανέβω πάνω. Τι έγινε το πλέον αυτά. Ναι, κάνω, σε αυτό που λες, σε αυτό που λες. Το συνήγορο του διαβόλου τώρα. Ναι, σε βοηθάνε οι κριτικές από αυτούς τους ανθρώπους που το πήραν. Η κριτική δεν σου δημιουργεί αίσθηση, αυτό λέω. Καταλαβαίνω αυτό που λες. Ένα παντελόνι, θέλω να το δοκιμάσω, να δω πώς μου πέφτει. Αυτό το πώς μου πέφτει είναι μαγική έκφραση ή μια μπλούζα. Βλέπω τα παιδιά μου που εδώ και 4-5 χρόνια ψωνίζουν μόνο από το ίντερνετ. Έτσι. Και είχα πάντα αυτή την απορία. Τώρα που έχω αρχίσει και ψωνίζω και εγώ, αυτό έχει μειωθεί αυτή η αίσθηση. Αλλά νομίζω ότι... Πολλοί κόσμοι την έχει, αλλά με την πάροδο του χρόνου θα μειωθεί και σε αυτούς. Εκεί ήθελα να καταλήξω. Ακριβώς. Έχεις απόλυτο δίκιο να πω. Θα σου πω δικό μου παράδειγμα. Εγώ που έχω παραπανήσια κιλά, είναι πιο δύσκολο να δω την εφαρμογή ενός ρούχου. Κι όμως, αυτά τα συγκεκριμένα e-shop έχουν προβλέψει και έχουν βάλει ακριβώς τις αναλογίες, ακριβώς το ύψος, τα πάντα, τα πάντα. Βλέπεις και τις κριτικές, βλέπεις και το ύφασμα, okay, το παίρνεις, στην τελική σου κάνουν και δωρεάν αλλαγή, σε περίπτωση που. Ή σου επιστρέφουν και τα χρήματα. Επομένως, και μετά από κάποιο ποσό δεν έχει μεταφορικά, δηλαδή έχει πάρα πολλά θετικά και εσύ είναι ότι όταν λες δεν έχει στόκ και το κάνει με σιτία, η τιμή αυτό. Είναι στα ύψη. Αυτό. Δεν είναι να πας στο μαγαζί. Αυτό. Είναι πραγματικά. Και να πω και κάτι, και η πανδημία έφερε πολύ μεγάλο, δηλαδή πολύ μεγάλο αριθμό ατόμων στο να εξοικειωθούν με τα e-shop. Γιατί και εγώ ήμουν στην κατηγορία των Νίκων. Να το δω, να το πιάσω, ξανά πάλι. Ναι, τώρα όμως δεν το κάνω. Μπαίνω στις κριτικές, ενδιαφέρει, το ψάχνω, το βλέπω. Δεν σου κρύβω, Αναστασία και Νίκο, ότι οι ώρες που χαλαρώνω, τότε πάω και ψάχνω στα e-shop αυτό που με ενδιαφέρει. Εννοείται όλοι. Δεν είναι ώρες αιχμής. Δεν θα μπορούσαμε 10 η ώρα να δω τι με ενδιαφέρει το πρωί. Γι' αυτό βλέπεις άδεια φυσικά καταστήματα και βλέπεις ότι. Και λες, παιδί μου, πώς συντηρούνται αυτά. Έχουν e-shop από πίσω. Έτσι συντηρούνται. Αλλιώς δεν υπήρχε περίπτωση. Πάντως να πούμε ότι ό,τι επιχείρηση και να έχεις τελικά, αν δεν έχεις την παροχή, το ίντερνετ, αν δεν έχεις παρουσία στο ίντερνετ. Ναι, δηλαδή είναι πολύ μικρή εμβέλειά σου στο να απευθύνεσαι σε κάποιους.
Εντάξει, είναι πολύ, πολύ σημαντικό. Ήταν σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, για να μην σου πω ότι έχει γίνει ήδη εδώ και καιρό, αν δεν σε βρίσκουν στο ίντερνετ, δεν θα υπάρχεις καθόλου, τίποτα. Δεν θα υπάρχεις. Δεν θα σε ξέρουν πέντε γείτονες. Ε, καλά, μπορείς να διατηρήσεις κατάστημα με τόσο έξοδα με πέντε γείτονες. Δεν γίνεται. Δεν υπάρχει περίπτωση. Σε λίγο καιρό, όποιος δεν έχει φροντίσει γι' αυτό, θα έχει πολύ σοβαρό πρόβλημα. Θα πρέπει να έχει μία σοβαρή παρουσία στο ίντερνετ. Να έχει site, να έχει shop, να έχει social, να έχει διαφήμιση. Δεν γίνεται διαφορετικά. Και προσέξτε, να πω και αυτό. Γιατί πάρα πολλοί κόσμοι τον μπερδεύει. Μου λέει, ρε Αναστασία, τώρα πλάκα μας κάνεις. Δηλαδή, θα έχω το φυσικό μου κατάστημα, θα έχω το ενοικιό μου, θα έχω τους υπαλλήλους μου, θα έχω τη ΔΕΗ μου, θα έχω το ένα, το άλλο, το άλλο, το άλλο και θα έχω και αυτά επιπλέον. Όχι. Θέλω να το ξεκαθαρίσουμε. Αν εσύ αποφασίσεις να έχεις το φυσικό σου κατάστημα, έχεις όλα αυτά τα έξοδα. Λογικό είναι. Αν αποφασίσεις να φτιάξεις και e-shop, το e-shop είναι ένα άλλο κατάστημα και έχει κάποια άλλα πολύ λιγότερα και πολύ πιο έξυπνα έξοδα. Μην τα μπερδεύουμε. Καμία σχέση. Να έχεις δύο επιχειρήσεις στην ουσία, δημιουργήσεις. Σου χωριστώ. Δηλαδή αυτά που θα δίνεις στο ενίκιο, στο ένα, θα τα δίνεις στο άλλο για τη διαφήμιση. Το θέμα είναι ότι στο ενίκιο δεν σου φέρνουν λεφτά, ενώ η διαφήμιση θα σου φέρει 1100 λεφτά. Γι' αυτό λέω ότι έχεις λιγότερα έξοδα και έξυπνα έξοδα. Όλα αυτά είναι μαγικά, πραγματικά. Αρκεί να τα έχεις ωραία, σωστά στο μυαλό σου. Να μην λες, ωραία, εντάξει, έχω ένα e-shop, όλα καλά, τελειώσαμε. Να πούμε ότι όσοι μας βλέπουν και θέλουν, μπορεί να κάνουν κάποια ερώτηση, έτσι να τη συζητήσουμε. Γεια σου, καλησπέρα. Αυτό που πριν ξεκινήσουμε, το λέγαμε τον Νίκο και μου είπε ότι είναι παλιά κουβέντα αυτή, εγώ την άκουσα πριν λίγες μέρες, ότι η αγορά δεν είναι ότι πεθαίνει, είναι ότι αρρωσταίνει. Και αυτός που έχει, πώς να το πω, την λύση, την απάντηση, αυτός μπορεί να προχωρήσει, δηλαδή να λύσεται στο κομμάτι του εμπορίου. Αυτή είναι η διαφορά. Το να αρρωσταίνει είναι χειρότερο από το να πεθαίνει. Ναι, όχι. Πώς? Καλύτερα είναι που αρρωσταίνει, γιατί... Δεν μιλάμε για ανθρώπους. Δεν μιλάμε για ανθρώπους. Στο εμπόριο είναι καλύτερο να πεθάνει κάτι παρά να αρρωστήσει. Δηλαδή, αν κλείσεις μία επιχείρηση, είναι χίλιες φορές καλύτερα, γιατί δεν έχεις έξοδα που να σε κυνηγάνε, τα οποία δεν σου φέρουν έσοδα. Σκέψου να έχεις μία άρρωστη επιχείρηση επί 10 χρόνια και να πληρώνεις τέβενη και υπαλλήλους, πράγματα που ούτως ή άλλως, αφού είναι άρρωστη, δεν θα τα πληρώνεις, θα τα φορτώνεις στην πλάτη σου όμως. Ενώ αν όντως τερματιστεί, δεν μιλάμε για άνθρωπο, είναι τελείως διαφορετικό. Γι' αυτό έχουμε πει. Γιάννη, συγγνώμη, υπάρχει πρόβλημα στη σύνδεση. Όχι, εγώ ακούω μια χαρά. Δεν ξέρω. Μια χαρά βλέπω. Κι εγώ το ίδιο, δεν ξέρω. Ίσως έχεις εσύ, Νικό. Καλά, γενικά είναι υπερφορτωμένο το σύστημα. Τώρα ναι, είναι. Μας ακούς, Νικό? Ναι, τώρα σας ακούω. Ωραία. Γι' αυτό έχουμε πει πολλές φορές και στα σεμινάρια που κάνουμε ότι στο εμπόριο, καλός ή κακός, δεν πρέπει να μπαίνει και το συναίσθημα μέσα. Μία επιχείρηση ή πρέπει να σου δίνει χρήματα ή δεν σου δίνει και πρέπει να την σταματήσεις. Ή να τη γιατρέψεις. Δεν γίνεται να την έχεις για πολλά χρόνια σε αυτή την κατάσταση, γιατί θα σε καταστρέψει. Τη στιγμή που η αγορά αλλάζει και αλλάζει ραγδαία, έτσι. Εννοείται. Και πρέπει να αλλάξεις και εσύ. Δεν γίνεται κάτι άλλο. Δεν υπάρχει. Mm-hmm. Αυτό λοιπόν το αρρωσταίνει που λέει πολύ σοφά ο Νίκος, είναι χειρότερο. Θυμάσαι άλλη τέτοια εποχή που να έχει αλλάξει τόσο γρήγορα η αγορά? Είναι η πιο γρήγορη. Έχω γράψει και ένα σχετικό άρθρο και το έχω μελετήσει πάρα πολύ αυτό που λες. Είναι ακριβώς θυμίζει η κατάστασή μας τη βιομηχανική επανάσταση. Και οι φόβοι που έρχονται οι άνθρωποι και μου λένε στο γραφείο μου θυμίζουν ακριβώς τους φόβους τότε. Δηλαδή τι εννοώ? Όταν είχαμε ένα εργοστάσιο, ακόμα και αυτοκινήτων, έτσι, και πέρναγε λοιπόν το αυτοκίνητο από μία σειρά ανθρώπων και κάνανε μία εργασία ο καθένας. Ξαφνικά, τα περισσότερα από όλα αυτά, σχεδόν όλα, γίνονταν από μηχανές.
Ο κόσμος λοιπόν ήταν σε πανικό. Πω, τι, ήταν, τι κακό ήταν αυτό που πάθαμε και πού θα πάνε τόσοι άνθρωποι και θα χάσουν τη δουλειά τους. Και όμως είδαμε, οι μηχανές είναι βοηθητικές. Δεν είναι ότι αυτοί χάσαν τη δουλειά τους. Κάποιος πρέπει να την κοιτάζει. Κάποιος πρέπει να την... Δηλαδή, θες να μου πεις ότι κλείσανε επαγγέλματα, ανοίξανε όμως κι άλλα. Αυτό. Ανοίξαν άλλα. Ανοίξαν άλλα. Κάποιος έπρεπε να γίνει τεχνικός αυτής της μηχανής, να την επιδιορθώνει. Κάποιος έπρεπε να ελέγχει την τάση του ρεύματος, να μην πέφτει. Κάποιος έπρεπε να ελέγχει το στάδιο από το ένα στο άλλο, να περνάει, να υπάρχει ένας έλεγχος ποιότητας, ότι ναι, στο προηγούμενο στάδιο γίνανε όλα σωστά. Ανοίξαν άλλα επαγγέλματα. Αυτό έγινε γρήγορα, αλλά όχι υπερβολικά γρήγορα. Τότε ήταν που βγήκαν και τα τρένα και τότε βγήκαν και επιχειρηματίες που κάνανε τρελά λεφτά, όπως ο Ford, ας πούμε, έτσι, που έφτιαξε τη Ford και κατάλαβε αμέσως αυτό το πράγμα. Αυτό γίνεται και τώρα, το οποίο... Αν δεν κάνω λάθος, όμως ο Ford είχε απετύχει πάρα πολλούς. Εννοείται. Όλοι οι λαμπροί επιστήμονες και όλοι οι λαμπροί επιχειρηματίες έχουν αποτύχει. Μα η επιτυχία στηρίζεται στην αποτυχία. Εγώ θα σου πω τον Einstein. Δεν υπάρχει πιο σαφές παράδειγμα. Ούτε το σχολείο δεν μπορούσε να βγάλει. Με λάδι το έβγαλε. Γιατί ήταν πολύ ιδιαίτερη η σκέψη του. Δεν σημαίνει κάτι αυτό. Ξέρεις ποιος ήταν ο μέντορας του? Ποιος? Η μάνα του. Τον είχε βοηθήσει πάρα πολύ, τον είχε στήριξει ψυχολογικά. Ναι, κατά. Την ιστορία την ξέρεις με το χαρτί, με ένα χαρτί που έγραψε ο δάσκαλος και να το πάει στη μάνα του. Δεν το θυμάμαι, όχι, για πες. Νίκο, εσύ την ξέρεις. Ναι, αλλά δεν θυμόμουν ότι ήταν για τον Αϊνστάιν. Ναι, έλεγε ρε παιδί μου ότι στο χαρτί του είπε ο δάσκαλος, λέει αυτό είναι προσωπικά για τη μητέρα σου. Το βάζει στο φάκελο, το κλείνει και θέλει να το δώσει. Λοιπόν, και εκείνη όταν το διάβασε, το χειρίστηκε πάρα πολύ ωραία από ό,τι αποδείχτηκε. Τη ρώτησε ο Αϊνστάιν και λέει, μαμά, τι σου λέει ο δάσκαλος? Λέει, δεν μπορείς να συνεχίσεις αυτό το σχολείο, γιατί πραγματικά είσαι τόσο έξυπνος που θα σε πάει πολύ πίσω. Mm. Και το χαρτί έλεγε, μην ξαναπατήσεις στο σχολείο, γιατί... Ναι, γιατί είναι βλαμμένο το παιδάκι. Δηλαδή, πραγματικά, ναι. Τον βοήθησε τόσο πολύ αυτό που έκανε η μάνα του, γιατί εντάξει, δεν ταυτίστηκε με τη γνώμη ενός, ακόμα και του δασκάλου, έτσι. Ναι, δεν έχει σημασία. Δεν υπάρχει άνθρωπος, γενικά δεν υπάρχει άνθρωπος που να σου πει δεν μπορείς να αποτύχεις, δεν μπορείς να επιτύχεις, είσαι καταδικασμένος να αποτύχεις. Όπως και στον Τζόρνταν, ας πούμε. Μα όλοι οι επιτυχημένοι έχουν στηριχτεί σε πολλές αποτυχίες που δεν το βάλανε κάτω, εννοείται. Πάνω από εκεί κάτι, να μιλήσουμε στη γλώσσα μας. Νίκο, πόσες φορές το έχεις ακούσει όταν αποφάσεις να ξεκινήσεις μαζί μου, με τα καλλιτικά θα ασχοληθείς? Εσύ που έχεις μαγαζί, που έχεις αυτό, εκείνο, τ' άλλο, πόσες φορές το έχεις ακούσει? Εγώ πάρα πολλές φορές. Ακόμα το ακούω. Καλησπέρα στη Ζάκυνθο. Γεια σου, Αναστασία. Εγώ σου έκανα την ερώτηση αυτή. Αν έχει πέσει την αντίληψή σου, ας πούμε, εποχή που να έχει τόσο γοργή εξέλιξη, γιατί σίγουρα όταν κάτι αλλάζει, χρειάζεται ένα διάστημα εξοικείωσης με αυτή την αλλαγή. Έτσι. Όταν όμως οι αλλαγές έρχονται η μία πίσω από την άλλη και πολύ γρήγορα, μέχρι να εξοικειωθείς με την πρώτη αλλαγή σου, έχεις τη δεύτερη. Ναι. Αμάν, τι έγινε. Ναι, αλλά εξοικείωση ή εκπαίδευση, θες να πεις, Νικό. Γιατί χωρίς εκπαίδευση, ειδικά αυτά που περνάμε, που ζούμε, γιατί δεν υπάρχει υποδομή εκπαίδευση ανάμεσα σας, έτσι δεν υπάρχει υποδομή. Νομίζω ότι είναι δύο διαφορετικά πράγματα αυτά. Άλλο η εκπαίδευση και άλλο η εξοικείωση. Δηλαδή, η εκπαίδευση είναι, θα με εκπαιδεύσει η Λάσκαρη στα social, θα κάτσω να εκπαιδευτώ. Η εξοικείωση είναι πόσο γρήγορα θα μπορέσω να κατανοήσω αυτή την εκπαίδευση της Λάσκαρη, γιατί μέχρι τώρα, ας πούμε, ήξερα τα απολύτως βασικά πράγματα. Και μέχρι να εξοικειωθώ με αυτό το πράγμα, να το μάθω, να το διαβάσω, να το εξασκήσω 5 φορές, μου έρχεται ένα άλλο το οποίο είναι καινούργιο. Και μέχρι εγώ να έχω, δεν έχω μάθει ακόμα το παλιότερο, και βρίσκω μπροστά μου
το καινούριο. Το και... σημαντικό και από αυτό, Νικό μου, συγγνώμη που σε διακόπτω, αλλά το βλέπω κάθε μέρα, είναι να συνειδητοποιήσεις ότι ήρθε το καινούριο και ότι το έχεις ανάγκη για να πας να εκπαιδευτείς. Δεν το συνειδητοποιείς. Λες, εντάξει, μωρέ, ήρθε, αλλά και τι, δεν το έχω ανάγκη. Έχεις απόλυτο δίκιο ότι και, και στην βιομηχανική επανάσταση που είπα, τα πράγματα ήρθαν πιο αργά. Ήρθαν τα τρένα, αλλά και αυτά είχαν μια εξέλιξη. Τώρα αυτό έγινε πραγματικά με τεράστιους ρυθμούς. Μας βοήθησε όμως, μας βοήθησε σε αυτό το πράγμα ο κορονοϊός και ο εγκλεισμός. Μας βοήθησε. Γιατί μας έβαλε με το ζόρι να εξοικειωθούμε με αυτό, γιατί αφού δεν μπορούσα να πάω στο σούπερ μάρκετ θα έπρεπε να πάρω τηλέφωνο να μου τα φέρω, θα έπρεπε να κάνω την παραγγελία μου ή έστω να τα δω εκεί και να πάρω τηλέφωνο να κάνω τηλεφωνική παραγγελία, γιατί υπάρχει και αυτό. Στην Ελλάδα ακόμα δεν έχω εξοικειωθεί υπερβολικά για να κάνουμε όλη την παραγγελία. Πολλές φορές θέλουμε και τηλεφωνική βοήθεια. Δεν πειράζει, δεν υπάρχει πρόβλημα σε αυτό. Παρόλα αυτά όμως εξοικειωθήκαμε, αναγκαστήκαμε. Όταν λοιπόν αυτό το κάνεις για αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα, μετά το συρθίζεις τέλος. Δεν θα ξαναγυρίσεις τώρα στο να πηγαίνεις με το καροτσάκι στο σούπερ μάρκετ. Ναι. Το κάνω για βόλτα. Και πολύ για βόλτα. Θα πηγαίνεις πολύ για βόλτα. Η μαμά, η νοικοκυρά θα κάνει την παραγγελία μέσω e-shop. Έχετε καλησπέρα. Μάλλον έχουμε από τη Δημητρά. Πολύ ωραία παρέα, λέει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σου, Αναστασία. Γεια σου, Μαρία. Γεια σας, γεια σας. Ποια Αναστασία, ποια Μαρία. Μπαίνουν Αναστασίες πολλές, άστο το πια. Θα σου πω αν... Λοιπόν, να σου πω κάτι. Σε αυτό που είπες, ότι έρχονται καινούργια πράγματα και κάποιοι αποφασίζουν να μην τα ακολουθήσουν και μένουν πίσω, η λύση είναι μία. Καινούργιο πράγμα, θα μπω μέσα. Καινούργιο πράγμα, θα μπω μέσα. Θα μπω μέσα. Δηλαδή, έτσι, αν το πεις 10 φορές, οτιδήποτε καινούριο βρίσκεται μπροστά σου, λες αυτή είναι η εξέλιξη. Μ' αρέσει ή δεν μ' αρέσει, μου ταιριάζει. Νίκο, μια παρένθεση όμως. Μια παρένθεση. Το θα πω μέσα δεν σημαίνει ότι είσαι μόνος σου. Γιατί αν ξεκινήσεις κάπου και πας μόνος σου, σίγουρα έχεις πάει στον κρεμό. Όχι, δεν εννοώ αυτό. Εννοώ θα μπω στην εκπαίδευση της Λάσκαρη. Μπορεί να είναι το γενικεύω, ναι, σωστά τα λέμε. Αυτά, αλλά θα μπω μέσα. Ναι, ρε παιδί μου, να δω, ρε παιδί μου, τι είναι αυτό το πράγμα και πού οδηγεί και τι κάνει. Γιατί εάν το κλείσεις και πεις, παιδιά, εγώ δεν, αυτό, άντε, γεια. Πραγματικά, κάτι, πάνω σε αυτό, ένα ελάχιστο. Αυτό που θεωρώ ότι είναι μια λάθος πρόταση, έλα μωρέ τώρα, αφού η αγορά είναι έτσι, πού θα με βοηθήσουν. Αυτό για μένα είναι το πιο λάθος που μπορεί να πει κάποιος. Παιδιά, τώρα, δηλαδή, πραγματικά με χτύπησε στο ευαίσθητο σημείο μου. Ζητώ συγγνώμη, δεν το ήθελα. Κοροϊδεύεις, κύριε Σπυριδάκη μου. Γεια σου, Αρχοντία, καλησπέρα. Το πράγμα είναι που με πειράζει περισσότερο από όλα, πραγματικά. Η αγορά είναι έτσι. Τι σημαίνει, παιδιά, η αγορά είναι έτσι. Όταν βλέπεις ότι ξαπλώστρασε στην τέτοια, θα τραβάω τις μπούκλες μου. Εξαπλώστρα στο τίτλο κάνει 1500 ευρώ και υπάρχουν τόσοι άνθρωποι που δεν βρίσκεις ξαπλώστρα. Είναι δυνατόν? Για ποια αγορά μου μιλάς? Θα μου πεις ότι δεν υπάρχουν λεφτά και δεν υπάρχουν αυτά. Πώς κάποιοι άνθρωποι δουλεύουν και κάποιοι δεν δουλεύουν? Γιατί κάποιοι το κάνουν σωστά και κάποιοι το κάνουν λάθος. Μην τρελαινόμαστε. Δεν υπάρχει αυτό. Θέλω να φύγει τελείως αυτή η άποψη ότι δεν υπάρχουν χρήματα, δεν έτσι, δεν αλλιώς. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν ανάγκη από κάποιο πράγμα και θα το πάρουν ό,τι και να γίνει, και υπάρχουν και άνθρωποι που δεν τους αφορά. Και υπάρχουν άνθρωποι από την άλλη μεριά, έμποροι, που ξέρουν πώς να το προσφέρουν και πώς να καλύψουν την ανάγκη σου, και υπάρχει και ο γνωστός που έχει μείνει στο 18ο αιώνα και είναι πιεστικός και είναι έτσι και είναι αλλιώς. Το οποίο το έχω πει. Λατρεύω την Ελέρ, αν δεν υπήρχε αυτός ο τύπος μέσα. Δεν μιλάς για μας. Πού περιγράφω αυτός ο πιεστικός και. Εσύ, Ανασία, κοίταξε, αυτό υπάρχει παντού. Παντού. Ακόμα παντού. Και γιατρός που θα χειρουργήσει, ξέρουμε όλοι. Εννοείται, ρε παιδιά. Και ο άλλος γιατρός που θα πάει γιατρός χωρίς σύνορα. Εννοείται. Έτσι είναι όλα τα επαγγέλματα. Εγώ πολλές φορές το έχω πει ότι αυτός ο τύπος μου κάνει καλά τη δουλειά μου. Γιατί δίνω να καταλάβει ο άλλος ότι η ΕΛΕΡ δεν είναι μια εταιρεία που όλοι κάνουμε την ίδια ΕΛΕΡ. Είμαστε ανεξάρτητοι συνεργάτες. Εγώ είδα κάτι που μου άρεσε και το ξεκίνησα. Αυτό που μου άρεσε το έχουν δει κι άλλοι
αυτή την παροχή, αυτό το προϊόν και όλο αυτό το κομμάτι. Και λέω, ξέρεις κάτι, για να μ' άρεσε εμένα, μόνο εγώ είμαι μοναδικός. Θα βρω κι άλλους που θα τους αρέσει και αυτούς. Δηλαδή, δεν έχει να κάνει. Αυτό όμως έτσι είναι παντού. Ας πούμε, η αγαπημένη μου δραστηριότητα είναι DJ. Πόσοι DJ παίζουν την ίδια μουσική? Όχι, όχι καμία σχέση. Έχεις απόλυτο δίκαιο. Ο Νίκος είχε άλλα 4-5 μαγαζιά στην περιοχή. Κάναν την ίδια δουλειά με τον Νίκο. Έτσι, αυτό το μήνυμα να περάσουμε ότι δεν είναι όλα τα επαγγέλματα ακριβώς το ίδιο πράγμα. Καλά, αυτό έχει εννοείται. Εννοείται. Αλλά δεν θέλω να ακούω και χαζομάρες κρίση και ιστορία κτλ. Και ναι, μα την κρίση την ακούς, Αναστασία, την κρίση. Δεν μπορούμε να το είπε την κρίση. Παιδιά, και όταν έβρεχε ο Θεός λεφτά, πάλι κρίση είχαμε. Σοβαρά μιλάς. Δεν υπήρχαν δάνεια, ιστορίες, αυτά. Τι σου έλεγε ο παππούς? Έχουμε κρίση. Για να παίρνουμε δάνεια, έχουμε κρίση. Και έπαιρνε όλο διακοποδάνειο, γαμοδάνειο. Αυτό, δάνειο για το σπίτι, δάνειο για το αυτοκίνητο, δάνειο για το αυτό, δάνειο για ό,τι ήθελε. Έφερε ο δώσεις λεφτά. Πάλι κρίση λέγανε ότι έχουμε. Όπως και να το δεις, στο εμπόριο πάντα κρίση θα λένε ότι έχουμε. Δεν έχει σημασία. Εσύ ξέρεις, θέλω να ασχοληθώ με αυτό το πράγμα. Ναι, τέλεια, θα το κάνω σωστά. Και θα επιτύχω. Και πολλές φορές θα αποτύχω μέχρι να επιτύχω. Τέλος, δεν υπάρχει κάτι άλλο. Πολλές φορές αποτυχάνεις αφού έχεις επιτύχει. Καλά, αυτό μην το συζητάς. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Το πιο δύσκολο είναι να διατηρήσεις την κορυφή παρά να τη φτάσεις. Και πιο επίπονο. Γιατί σε τσιτώνει κιόλας. Λες, αφού έφτασα, τι έγινε τώρα, με πέρασε κάποιος άλλος? Πώς έπεσα από την κορυφή? Μπορεί να είναι. Άμα δεν έχεις προετοιμαστεί, κουτρουβαλάς κιόλας. Έχει θέματα, παρενέργειες μετά. Θυμάσαι μια παλιά ταινία ελληνική με τον... ποιος ήταν? Δεν θυμάμαι τον ειδοποιώ, από τις κλασικές μορφές. Ζούσε στην Αμερική και είχε έρθει με πολλά λεφτά, ρε παιδί μου. Δεκαετία του 60 τώρα, έτσι. Περπατούσε στον δρόμο και σκουντούφλησε και έπεσε κάτω. Και σηκώθηκε πάνω, ξεσκονίστηκε και λέει, φανταστείτε αφού έπεσα εγώ που έχω πολλά λεφτά, έπεσα κάτω, φανταστείτε οι φτωχοί, θα κουτρουβαλάνε συνέχεια. Έχει δίκιο ο άνθρωπος, εννοείται. Φαντάζει οι φτωχοί. Λοιπόν, πώς τη βλέπεις τώρα την αγορά? Για πες μου, γιατί έχουμε κι εμείς μια αντίληψη, γιατί μιλάμε με διαφορετικά επαγγέλματα. Mm-hmm. Πώς τη βλέπεις την αγορά? Και κυρίως θέλω να μου πεις αν πιστεύεις αυτό που λέγεται παντού, ότι από φθινόπωρο θα έρθουν τα πολύ δύσκολα. Γιατί τώρα εντάξει, είμαστε χαλαρά, διακοπούλες, τραλάρα, τριαλάρα. Ότι από Σεπτέμβριο θα έρθουν δύσκολα πράγματα. Αυτό το πιστεύεις εσύ? Όχι. Σε καμία περίπτωση. Όλες οι εποχές, θα το ξαναπώ μέχρι, τι να σου πω. Γρήγορα ευκαιρίες. Όλες οι εποχές είναι δύσκολες και όλες οι εποχές είναι εύκολες. Εμείς όλοι έχουμε να κάνουμε μια συγκεκριμένη δουλειά και κάνουμε φόκους στη δουλειά μας. Αυτό, τίποτα άλλο. Τώρα, γενικότερα για τη συγκεκριμένη περίοδο, ο Ιούλιος και ο Αύγουστος είναι πολύ πιο δύσκολος από το Σεπτέμβρη. Ο Σεπτέμβρης είναι ένας κατεξοχήν μήνας που είμαστε κουρδισμένοι ότι είναι μια νέα αρχή, γιατί από πάρα πολύ μικρά πηγαίνουμε σχολείο και ξέρουμε ότι είναι μια νέα αρχή. Τώρα θα ξεκινήσω την πρώτη δημοτικού, τώρα θα ξεκινήσω τη δεύτερη δημοτικού. Τώρα θα ξεκινήσω το e-shop μου, τώρα θα ξεκινήσω το site μου, τώρα θα ξεκινήσω τη διαφήμισή μου. Είμαστε κουρδισμένοι σε αυτό. Τέλος, όλοι οι άνθρωποι κάνουν καινούργιες αρχές. Όλοι θα πάρουν καινούργια πράγματα, όλοι θα προετοιμαστούν για το σχολείο των παιδιών τους. Ας γίνεται χαμός γύρω-γύρω, δεν έχει σημασία. Ο Αύγουστος, γιατί ο Ιούλιος πάει τελείωσε, ο Αύγουστος αυτός, από εμπορικής άποψης, ναι, το πιστεύω ότι θα είναι δύσκολος για κάποια επαγγέλματα, γιατί ο κόσμος είναι πάρα πολύ μπουχτισμένος, ας πούμε, και γιατί τον πυροβολούν από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης με χαζομάρες. Τώρα θα μπούμε σε πόλεμο, τώρα θα... σκάσει βόμβα με τους Ρώσους, τώρα θα γίνει αυτό, τώρα θα γίνει αυτό. Και όταν υπάρχει φόβος, που υπάρχει παρατεταμένος φόβος, δηλαδή έχουμε περάσει κορονοϊό, τώρα θα πεθάνουμε όλοι.
Τα εμβόλια τώρα θα γίνει χαμός, θα βγάλουμε ουρές. Τα τέτοια παρατεταμένος φόβος. Ο κόσμος έχει φρικάρει πλέον. Επομένως, τι, μπορείς να πεις ότι είναι δύσκολη η αγορά. Υπό ποια έννοια? Για αυτούς που λένε ότι εγώ θα γεμίσω την ανάγκη και θα πάω να δώσω σε έναν άνθρωπο που δεν χρειάζεται κάτι που εγώ θα τον πείσω ότι το χρειάζεται, ούτε μία στο εκατομμύριο. Καλά, δεν θα το κάνει και τον υπόλοιπο καιρό, στάνταρ. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι είναι δύσκολο, δύσκολος ο Αύγουστος, δεν θα πάρει ο άντρος τα μπηλιακά του. Δεν σημαίνει ότι δεν θα πληρώσει ξαπλώστρες του, δεν σημαίνει ότι δεν θα πάει τις διακοπές του. Η Αθήνα είναι άδεια. Δεν είναι, ο Αύγουστος είναι πολύ, πολύ πιο δύσκολος από το Σεπτέμβρη. Δεν το πιστεύω αυτό σε καμία περίπτωση. Όχι, δεν το πιστεύω, είμαι σίγουρη 1000%. Υπάρχουν τρεις πολύ πολύ σημαντικές ημερομηνίες για να τις εκμεταλλευτούμε. Είναι ο Σεπτέμβρης, όλοι οι έμποροι, όλοι οι άνθρωποι που ασχολούμαστε με οτιδήποτε. Γιατί όλοι κάτι εμπορευόμαστε. Εγώ όλους οι εμπόρους λέω, και οι ψυχολόγοι έμποροι είναι. Κάτι πουλάνε, υπηρεσία. Και οι δικηγόροι έμποροι είναι. Όλοι. Όλοι, κάτι πουλάνε. Παντού υπάρχει πώληση, εγώ τα πώληση. Γι' αυτό το λέω εμπόρους, έτσι δεν εννοώ μόνο. Okay. Ο Σεπτέμβρης είναι ο καλύτερος μήνας και καλό είναι λοιπόν όσοι θέλουν να κάνουν διακοπές, να κάνουν διακοπές αλλά να προετοιμαστούν για το Σεπτέμβριο και να κάνουν ένα δυναμικό comeback, γιατί θα είναι και από τους πελάτες του δυναμικό comeback. Ο Γενάρης, γιατί όλοι είμαστε πάντα τα Χριστούγεννα είναι λίγο οικογενειακά, λίγο έτσι χουχουλιάρικα, λίγο μπαίνουμε στη σκέψη. Και πέρασε ένας χρόνος και τι πέτυχα. Άρα να κάνω αλλαγές από 1η Γενάρη. Άρα και εκεί είναι πάλι μια ευκαιρία που είναι πολύ κοντά στο Σεπτέμβρη. Δεύτερη ευκαιρία. Και μια άλλη ευκαιρία, όσοι μπορούν να το ξέρουν και όσοι μπορούν να το εκμεταλλευτούν, είναι τα γενέθλια του καθενός. Γιατί και εκεί, την επόμενη μέρα των γενεθλίων του, θα κάνει μια καινούργια αρχή. Άρα εκεί, στο email marketing, μπορούμε να το εκμεταλλευτούμε και αυτό. Τα δικά μου που είναι Γενάρη. Σε σένα έχουμε ευκαιρία. Χάσαμε μια ευκαιρία, δεν πειράζει, θα εκμεταλλευτούμε άλλες. Εσύ όμως είσαι τυχερός, γιατί προφανώς είσαι εγώ πώς το λένε, υδροχός. Και υδροχό η φίλη μου από μόνη τους είναι σε ένα άλλο βάθος. Εσύ να ακούσουμε τελείως διαφορετικό. Που βάζω για κάποιους την κουβέντα. Δεν ξέρω, το χάσα εγώ γιατί κόπηκε η σύνδεση. Δεν ξέρω. Ήταν επιστημονική η κουβέντα γι' αυτό. Ήταν επιστημονική η κουβέντα γι' αυτό. Τα επιστημονικά τα κόβει. Αυτό που λες, πιστεύω πραγματικά ότι δεν υπάρχουν τέτοια. Είναι μια πάρα πολύ ωραία περίοδος για αναδιοργάνωση. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Τελικά δεν έχω καταλάβει, Νίκο, από τις ερωτήσεις που έχεις κάνει εσύ, η μετάβαση σου έκανε καλό ή ήθελες να μείνεις τα ίδια? Εννοείται ότι δεν ήθελα να μείνω στα ίδια. Αυτό το ένιωθα τότε που έκανα την αλλαγή χωρίς να το έχω συνειδητοποιήσει 100%. Και έχεις και το, πώς να το πω, την ευκαιρία να κάνεις παράλληλα και τα δύο. Εφόσον το ένα δεν χρειάζονταν ξανά άλλο ωράριο, άλλη έδρα, άλλο χρόνο να μεταδώσεις εκεί. Έτσι δεν είναι? Αυτό σε βοηθάει να βγουν παράλληλα. Το θέμα με το μαγαζί ήταν ότι είχα κουραστεί πάρα πολύ πνευματικά. Δεν ήθελα άλλο να κάνω αυτή τη δουλειά, παρόλο που την αγαπάω πάρα πολύ και την ξέρω πάρα πολύ καλά. Δηλαδή, αν μου έλεγες τώρα πήγαινε 2 μήνες να δουλέψεις σε ένα μαγαζί εστίασης, θα πήγαινε με πολύ μεγάλη χαρά, γιατί την αγαπάω αυτή τη δουλειά και θέλω να νιώσω αυτό το συνέστημα. Αλλά δεν θα ήθελα αυτό να είναι η πραγματικότητά μου. Η καθημερινότητά μου. Γιατί είναι μια πολύ δύσκολη δουλειά. Είναι μια δουλειά που σε θέλει εκεί από το πρωί μέχρι το βράδυ. Είναι μια δουλειά που σου ρουφάει την ενέργεια. Είναι, όταν έχεις μια τέτοια επιχείρηση, πέφτεις να κοιμηθείς και δεν κοιμάσαι. Σκέφτεσαι. Αυτό γίνεται με όλες τις επιχειρήσεις, τις κλασικές επιχειρήσεις. Ο υπάλληλος είναι διαφορετικός. Όταν τελειώσει το 8ωρο του, ακόμα και πολύ φιλότιμος να είναι, θα κλείσει το γραφείο του και θα πάει σπίτι και θα σκεφτεί την οικογένειά του, τους φίλους του, τα χόμπι του, οτιδήποτε. Όταν έχεις μια επιχείρηση, αυτό δεν ισχύει. Και γι' αυτό οι επιχειρηματίες πρέπει να παίρνουν πολλά χρήματα.
Γιατί δουλεύουν 24 ώρες το 24ωρο. Αυτή είναι και η διαφορά από τις έξυπνες επιχειρήσεις όμως, αυτού του νέου τύπου. Σύμφωνοι. Μέχρι τώρα μίλαγα για την... Ναι, καταλαβαίνω τι λες. Επιχείρηση που εσύ ειδικά που μπορείς να συγκρίνεις τη σκλαβιά 100%, γιατί ειδικά η εστίαση είναι σκλαβιά. Λες Χριστούγεννα, εκεί. Πάσχα, εκεί. Πρωτοχρονιά, εκεί. Τι γίνεται, είσαι πάντα εκεί. Όλοι οι άλλοι διασκεδάζουν, για όλους στην αργία, εσύ πρέπει να είσαι εκεί. Πάντα. Και πριν ασχοληθώ επιχειρηματικά με το κλάδο αυτό, που είχα περάσει από πολλές επιχειρήσεις σαν εργαζόμενος και πάλι ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Mm-hmm. Δηλαδή έφευγα 8 η ώρα από το σπίτι μου, τότε δεν είχα δική μου οικογένεια και έπαιρνα μαζί μου τα γυαλιά ηλίου και μου έλεγε η μητέρα μου, παιδί μου, πού πας με τα γυαλιά ηλίου. Και τι έλεγα, άσε, μα να ξέρω. Θα χρειαστώ στο σχόλιο μου. Στο σχόλιο μου, ναι. Θυμάμαι, παιδιά, χαρακτηριστικά μια πρωτοχρονιά δούλευα σαν υπάλληλος σε ένα κλαμπ στο Πειραιά. Έχει πάει 6 ώρα. Τα έχουμε δώσει όλα, δηλαδή ψυχή και σώματι. Ο DJ έχει αρχίσει και ρίχνει τη μουσική, γιατί κάποια στιγμή πρέπει να φύγουμε. Δεν αντέχαμε άλλο, έτσι. Και μπαίνει μια παρέα, η οποία ήταν πελάτες μας, και είχαν πάει στα μπουζούκια. Και λέει, παιδιά, περάσαμε απ' έξω, μπήκαμε να σας πούμε ένα χρόνια πολλά και να πιούμε ένα σφινάκι. Και να πέντε. Σαν τώρα, έτσι, δηλαδή, μας κάνει ο DJ, τι κάνουμε. Και του λέμε, εμείς πάμε, ανέβα. Δώσε. Ανεβάζει, παιδιά κάνανε 100.000 λογαριασμού τα παιδιά. Περάσανε για ένα σπινάκι και να μας πούν χρόνια πολλά και κάνανε 100.000 λογαριασμού τα παιδιά. Και φύγαμε... Να πούμε ότι ήταν δραχμές, έτσι, δραχμές. Ναι, δραχμές. Ναι. Και φύγαμε 9 η ώρα το πρωί. Χρειαστήκαν τα γυαλιά δηλαδή, αλλά θέλω να σας πω ότι ακόμα και εργαζόμενος να είσαι σε τέτοιες επιχειρήσεις είναι μια πάρα πολύ δύσκολη δουλειά, εάν ξέρεις τη δουλειά και είσαι και φιλότιμος και εκτιμάς το ψωμί που τρως, έτσι. Εγώ θα έλεγα κάτι άλλο. Θέλω να το τονίσω αυτό, γιατί δεν ξέρω, ρε παιδί μου, δηλαδή δεν μπορώ να καταλάβω πώς σκέφτονται μερικοί άνθρωποι. Δεν θέλω να είμαι επικριτική, αλλά υπάρχει, ρε παιδιά, δουλειά που να μην είναι δύσκολη, που να μην χρειάζεται. Δεν νομίζω. Ακόμα και να κάθεσαι είναι δύσκολο. Να κάθεσαι. Πιάνεσαι. Έχεις δίκιο. Αλλά σίγουρα δεν πληρώνεσαι. Δεν έχω δει κανένα να κάθεται και να πληρώνεται. Όλες οι δουλειές είναι δύσκολες. Μπορεί κάποιες να είναι λίγο πιο δύσκολες από κάποιες άλλες. Αλλά δεν υπάρχει περίπτωση μια δουλειά να μην είναι δύσκολη. Ξέρεις πότε γίνεται εύκολη. Τι πιστεύω, μπορεί να είναι λάθος τοποθέτησή μου. Όταν γίνεται ρουτίνα. Δηλαδή, ξέρεις ότι θα πας να γίνει αυτό, μέχρι εκεί και θα φύγεις. Δηλαδή... Εκεί, εγώ νομίζω ότι εκεί γίνεται πολύ δύσκολη, γιατί πρώτον ρουτινιάζεις και δεύτερον όταν φτάσεις στο σημείο να ρουτινιάσεις, αρχίζει η πτώση, στάνταρ. Όταν δεν έχεις πλέον ενδιαφέρον, όταν δεν σκέφτεσαι καινούργια πράγματα συνέχεια κτλ, αρχίζει και η πτώση, γιατί κάποιος άλλος θα σκέφτεται, μην νομίζεις, επειδή θα κάθεις εσύ, οι άλλοι δεν κάθονται. Θέλω να πω ότι πάρα πολλοί άνθρωποι, και ειδικά νέα παιδιά, έρχονται στο γραφείο και λέει, ξέρεις κάτι, έχεις κάτι να μου προτείνεις, αλλά θέλω να, αυτό που μου προτείνεις, ας πούμε, είναι πολύ δύσκολο. Φίλε μου, τι να σου προτείνω. Σου προτείνω διάφορες δραστηριότητες. Να μην είναι πολύ δύσκολο. Γενικά να μην θέλει κούραση, να μην θέλει άγχος, να μην θέλει κόπο, να μην θέλει τρόπο. Για πάση ποια είναι μετά, πες μου εσύ τι θέλεις. Δεν ξέρω, αλήθεια δεν ξέρω. Και είναι τα νέα παιδιά που λέω, εντάξει, δεν ξέρουν ακόμα. Είναι κάποιες γυναίκες που έχουν και υποχρεώσεις, ας πούμε, λέει, μεγαλώνω μόνο μου δύο παιδιά και τους προτείνεις έξυπνες δραστηριότητες, ας πούμε, και λέει, ναι, αυτό δεν μπορώ να το κάνω. Είναι άλλοι άνθρωποι που λέει, α, το να είσαι πολιτής είναι πάρα πολύ δύσκολο. Μα φίλε μου, παντού πολιτής είσαι, να το ξέρεις, στάνταρ, μην κοροϊδεύεις τον εαυτό σου. Και ο δικηγόρος πολιτής είναι, πουλάει τον εαυτό του. Γι' αυτό ένας δικηγόρος παίρνει 250 ευρώ τη δίκη και άλλος παίρνει 2.500 τη δίκη. Δεν είναι... Τι να πω εγώ, δεν υπάρχει κάποια δουλειά. Απλώς το μόνο που σε σώνει είναι να την αγαπάς αυτή τη δουλειά. Αυτό που είπες στην αρχή, Νίκο. Να την αγαπάς αυτή τη δουλειά, να την κάνεις με κέφι, να νιώθεις ότι είσαι χρήσιμος στους άλλους. Και
να πορευτείς. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Δηλαδή, εγώ δεν έκανα ποτέ στη ζωή μου κάποια δουλειά που να μην ήθελε κόπο. Απλώς τις αγαπούσα πάρα πολύ. Ένα εξαιρετικό βιβλίο, δεν ξέρω αν το έχετε διαβάσει, είναι το «Ηγέτης δίχως τίτλο». Mm-hmm. Ναι, πολύ ωραίο. Που δείχνει διαφορετικούς ανθρώπους, οι οποίοι ήταν υπό τη δούλευση άλλων, έτσι, mm-hmm. υπάλληλοι δηλαδή, αλλά είχαν ανακαλύψει τη χαρά της ζωής στο να κάνουν αυτό που κάνουν όσο γίνεται καλύτερα. Mm. Αυτό έλεγε «Ηγέτης δίχως τίτλο». Δεν ανάγκη να έχεις κάποιο τίτλο για να είσαι ηγέτης. Ακριβώς. Να είσαι ένας απλός υπάλληλος και να κάνεις τη δουλειά σου με τον καλύτερο τρόπο. Από όλους αυτούς που περιέγραφε, μου έκανε εντύπωση η καμαριέρα. Ήταν μια καμαριέρα η οποία, ναι, έμπαινε μέσα, τα φτιάχνε όσο το δυνατό καλύτερα, σαν να ήταν το σπίτι της. Ένα χαμόγελο. Πράγματα, ναι. Και έλεγε όμως ότι ενώ όλες οι άλλες καμαριέρες παίρνανε, ξέρω εγώ, 100 ευρώ, αυτή έπαιρνε τα δεκαπλάσια. Γιατί μόνη της είχε επιβάλει στον εαυτό της να είναι άψογη, μόνη της. Μόνο σου θα θέλεις να το κάνεις και θα το κάνεις. Τώρα, αν ναι, εσύ... να δίνεις τον καλύτερο σου εαυτό. Αυτό, αν εσύ βρίσκεις δικαιολογία στον εαυτό σου, τώρα έχουμε κρίση, τώρα ίσως να έχουμε πόλεμο. Αυτό το ίσως τρελαίνομαι, έτσι. Ας, θα δούμε. Μην τρελαίνεσαι, μην τρελαίνεσαι. Ξέρω, αν βρίσκεις τόσες δικαιολογίες στον εαυτό σου για να μην το κάνεις, μην το κάνεις καθόλου, μην κουράσεις και τους υπόλοιπους, μην κουράσεις και εσύ. Εμένα μου άρεσε το σημείο που της δώσαν το ραντεβού και στο νεκροταφείο. Α, ναι, τώρα το θυμήθηκα. Το έχω ξεχάσει τελείως. Είναι σημαντικό. Και αυτό που λες είναι πάρα πολύ σημαντικό, το να διαβάζουμε. Και είναι ωραίο στις διακοπές. Ας πούμε, λέει κάποιος τον Αύγουστο, ρε παιδί μου, ξέρεις κάτι, είναι νεκρός μήνας, λέω, ας υποθέσουμε ότι είναι ένας επιχειρηματίας που έχει, ξέρω εγώ, ένα συνοικιακό κατάστημα στην Αθήνα. Λέει, νεκρός μήνας. Okay. Κάνε κάτι τέτοιο. Διάβασε. Κάνε ένα webinar. Κάνε κάτι καινούριο. Το σημαντικότερο, η αλλαγή θα γίνει πρώτα στο μυαλό σου. Πρώτα στο μυαλό σου θα γίνει. Κάνε λοιπόν κάτι τέτοιο. Ακόμα και αυτό δεν είναι άχρηστο καθόλου. Ερώτηση τώρα να γίνουμε λίγο πιο συγκεκριμένη. Πριν 7 χρόνια, Νίκο, τι σου έκανε κλικ και είπες ναι στο κομμάτι της LR που σε έδειξα τότε? Γιατί σίγουρα δεν είχες χρόνο, σίγουρα τα ήξερες αυτά, σίγουρα... Τι θα γίνω, πλασιέ? Όλες αυτές οι ερωτήσεις πέσα από το μυαλό σου, έτσι δεν είναι? Τι σου έκανε κλικ και είσαι ακόμα εδώ, διατηρείς, δηλαδή έχεις το plan B, το κάνεις plan A? Κοίτα, ένα από τα σημαντικά πράγματα ήταν η διαπίστωση που έκανα ότι τα προϊόντα είναι εξαιρετικά. Άρα ένας επιχειρηματίας θέλει καλό προϊόν, εννοείται. Εννοείται, αν δεν έχεις καλό προϊόν είσαι τελειωμένος. Okay. Μετά? Αφού λοιπόν έγινε αυτή η διαπίστωση, γιατί ήταν πάρα πολύ σημαντική για μένα, το ότι ανοίχθηκε μπροστά μου μία επιχείρηση στην οποία δεν θα έπρεπε να βάλω κεφάλαιο και να έχω και κάποιο κεφάλαιο για τον πρώτο καιρό, ώστε να μέχρι να αποκτήσει κερδοφορία. Γιατί συνήθως στις κλασικές επιχειρήσεις αυτό γίνεται. Έτσι, δεν ακινάξεις μόνο το κεφάλαιο να ανοίξεις το μαγαζί, με ό,τι συνεπάγεται αυτό, πρέπει να έχεις και ένα κεφάλαιο ώστε να συντηρήσεις το μαγαζί σου μέχρι να αρχίσει να έχει κερδοφορία. Και το ότι μου έδινε τη δυνατότητα να αναπτυχθώ όπου μπορούσα να φανταστεί το μυαλό μου, νομίζω ότι ήταν από τα σημαντικότερα πράγματα. Δίνοντας την παροχή στον άλλον. Δίνοντας την παροχή στον άλλον. Όχι, εντάξει, ναι. Σίγουρα η παροχή μιλάς για το προϊόν, αλλά με τον τρόπο το πώς θα τα προμηθευτεί. Γιατί και από μένα δεν αγοράσεις τα προϊόντα. Εγώ απλά σου έκανα την πρόταση και τα παίρνεις εσύ από την ΕΛΕΡ. Δεν τα παίρνεις από μένα. Όλοι τα παίρνουμε από την ΕΛΕΡ. Είναι σημαντικό και το έχω πει κατά καιρούς και μια πολύ απλή απάντηση που έδωσες σε ένα ερώτημα. Τι δουλειά έχεις εσύ με αυτά? Τι θα έλεγες σε έναν άνθρωπο που έχει τώρα μαγαζί με εστίαση και σε ακούει? Τι έδωσε, δηλαδή, αυτό για μένα ήταν μεγάλο σχολείο η απάντηση που έδωσες και πραγματικά τη χρησιμοποιώ σε κάθε, έτσι, άνθρωπο που συζητάμε για τη δουλειά.
Δεν ξέρω αν την έχει ακούσει την απάντησή. Δεν ξέρω αν... Ότι γιατί δεν μπορώ να έχω δύο επιχειρήσεις. Πόσο σημαντικό. Εννοείται. Κάνοντας την πρόταση, σίγουρα πάει στο προϊόν ότι ο άλλος πρέπει να πουλάει τα προϊόντα και πω πω τώρα, ξέρεις, εγώ θα γίνω και τι θα πούν. Και τον ακούω τον Νίκο, βλέπει την παροχή, βλέπει ότι είναι καλό το προϊόν και λέει, ξέρεις κάτι, γιατί να μην έχω δύο επιχειρήσεις. Δεν είπε, δεν έχω χρόνο, δεν μπορώ, ίσως γιατί υποσυνείδητα έπρεπε να καλύψει και άλλες ανάγκες τελικά. Και οι ανάγκες δεν είναι, οι πραγματικές ανάγκες που έχουμε δεν είναι οι οικονομικές. Να σου πω και κάτι άλλο. Το είδα και σαν πρόκληση. Δηλαδή, αφού είπα, σου είπα, okay, λες ότι είναι τόσο καλή επιχείρηση, γιατί δεν την ξέρω, γιατί δεν την έχω ακούσει ποτέ, γιατί κάποιος άνθρωπος στο περιβάλλον μου δεν μου έχει πει, ξέρεις, υπάρχει και αυτό. Αφού λοιπόν ξεπέρασα αυτά τα μικροπράγματα, το είδα και σαν πρόκληση. Λέω, μπορώ να το κάνω. Τι έχω να χάσω, δηλαδή, για πες μου. Τι έχει να χάσει κάποιος που ξεκινάει τώρα με την ΕΛΕΡ. Έχει να χάσει ένα κεφάλαιο που θα διαθέσει και θα πάει χαμένο. Έχει να χάσει συνεργάτες. Είναι προϊόντα τώρα, έλα, εντάξει. Θεωρώ πιο μεγάλη ασφάλεια είναι αυτό, ότι δεν επενδύεις σε χρήματα. Ίσως επενδύεις σε χρόνο στο να τη μάθεις τη διαδικασία, να δεις πώς θα σταθείς σε όλο αυτό το κόνσεπτ, παρά να δώσεις χρήματα, γιατί και εγώ 4 μαγαζιά είχα. Δεν ήρθε να μου δείξει κανένας πώς θα πουλήσω τη φόρμα, το συμπλήρωμα ή τα όργανα γυμναστικής. Ναι, εσύ όμως γιατί τα άρχισες στο μαγαζί, θεωρούσες αυτονόητο ότι μπορεί να σου πω, θες να σου πω, όχι. Θα σου πω κάτι. Εμένα μου άρεσε να κάνω επιχειρήσεις, γιατί η ιστορία αυτό έδειξε, που στην περιοχή μου στο Πέραμα να μην υπάρχει. Να κάνω μονοπόλια. Σύμφωνοι, την ξέρεις όμως η δουλειά, αυτό είναι το ερώτημα. Πρόσεξε. Ανοίγει το ένα καφέ μετά το άλλο, αλλά τα παιδιά δεν ξέρουν τι. Δεν ξέρουν. Εγώ όταν άνοιξα το κλαμπ, να ξέρεις ότι ήξερα να παίζω μουσική. Αυτό δεν σημαίνει είμαι επαγγελματίας. Όχι, εννοείται. Εννοείται. Γιατί εγώ τρελαίνομαι. Μέσα σε ένα δίμηνο, ναι. Μέσα, εγώ θα σου πω, Αναστασία. Εσύ πέτυχες σαν επιχειρηματίας και σου βγάζεις το καπέλο. Αλλά πάρα πολλοί κόσμος νομίζει ότι αυτό είσαι σαν επιχειρηματίας. Καμία σχέση. Όχι, καμία. Όχι, σίγουρα. Αλλά θα σου πω τι έβαλα κάτω. Τότε το σκεπτικό μου. Παίζω σε αρκετά μαγαζιά και πηγαίνανε καλά. Αυτό είναι μια πληροφορία που πήρα. Όταν λοιπόν θυμάσαι στο Πέραμα το 2004 που άνοιξα, όταν χειμώνιαζε, δεν υπήρχε νυχτερινό μαγαζί. Όχι, τίποτα. Δεν υπήρχε. Είμαστε, λέω, 70.000 πληθυσμός. Ξέρω τη μισή δραστηριότητα σε ένα κλαμπ, δηλαδή να παίζω μουσική. Γιατί ήξερες και τη μισή πόλη, κάτσε. Ναι, okay. Το να μπει ο άλλος είναι εύκολο. Το πώς θα διατηρηθεί, το πώς θα μείνει στην επιχείρηση και να έρχεται και να περνάει καλά. Αυτό λοιπόν το έβαλα κάτω και λέω, ξέρεις κάτι, θα κάνω κάτι δικό μου. Και έβαλα και τα νούμερα, Αναστασία, κάτω. Ότι είχα βάλει ένα στόχο να κάνω απόσβεση του κεφαλαίου που έδωσα. Πρόσεξε, δεν ξεκινάω μια επιχείρηση και δεν ξέρω πότε θα κάνω απόσβεση. Μέσα σε 1,5 χρόνο μαζί με τα λειτουργικά έξοδα που έχω. Αλλιώς δεν θα το ξεκίναγα, Νίκο. Δηλαδή ακούω πολλές φορές ανθρώπους που μου λένε, εντάξει ρε φίλε, άνοιξε ένα μαγαζί, λίγα χρήματα, 40.000, και βγάζω ένα μεροκάματο. Εντάξει, καλά είμαι. Και λέω, ρε φίλε, αλήθεια τώρα. Αυτό που ακούω τώρα είναι αλήθεια. Αυτό λέω ότι δεν είναι επιχειρηματίας. Και να πω κάτι πάνω σε αυτό που λέτε και οι δυο σας, και σε σχέση με τον κορονοϊό που είπα. Εγώ έχω κολλήσει σε αυτό το κομμάτι, γιατί ακούω παντού, και εγώ έχω άσχημη εμπειρία από τον κορονοϊό, ακούω άσχημες εμπειρίες, όμως για μένα, σε αυτό το κομμάτι μας έκανε ένα τεράστιο καλό, ειλικρινά. Δηλαδή, ένα, να μην φοβούνται οι άνθρωποι να αλλάξουν τελείως επάγγελμα, τελείως. Μέχρι χθες ήμουν κομμότρια και σήμερα είμαι χειροποίητα σκουλαρίκια. Influencer. Είμαι. Influencer. Κάνω live και πουλάω. Σε τι άκουσα, πυροσβέστης. Δεν πειράζει. Υπάρχει μια φωτιά εκεί στη μάνη. Δεν ξέρω, μυρίζει. Πάντα φοβάμαι γι' αυτό. Ναι. Πώς με ξέρεις.
Τι έγινε, κάηκε. Κάηκε το ίντερνετ. Ο κόσμος σταμάτησε να έχει αυτό το φόβο. Είχε το φόβο τον τρομερό του κορονοϊού. Την ακούς, όχι, ε? Όχι, όχι, έχει κολλήσει. Έχει κολλήσει, έχει κολλήσει. Εγώ κόλλησα. Ναι, τώρα ξεκόλλησες, τώρα ξεκολλάει λίγο το σύστημα. Εδώ έχει μείνει στην προσευχή. Να μην γίνει η φωτιά. Είναι ένα, εντάξει, ένα πολύ ωραίο θέμα και μπορεί να το συζητάς άπειρες ώρες. Καλύτερα. Όχι, ένα τώρα... Ίσα-ίσα ξεκόλλησε για να πούμε μια καλή νύχτα, γιατί πέρασε μια ώρα. Να ευχαριστήσω όλους που ήταν εδώ, που γράψαν σχόλια. Θα το ανανεώσουμε, θα υπάρχει και part 2 στη συζήτηση. Ναι, υπάρχει μεγάλο, τεράστιο έδαφος. Έλα να σας σύγχρονω. Συνδέθηκα από όλου. Συνδέθηκα από το κινητό μου. Τέλεια, συγγνώμη παιδιά, χίλια συγγνώμη, εδώ είμαστε λίγο δύσκολα στη μάνη. λοιπόν, έχουμε λοιπόν, έλεγα αυτό για τον κορονοϊό, ότι σαφέστατα περάσαμε, όλοι περάσαμε πάρα πολύ άσχημα και εγώ έχω άσχημη εμπειρία, όμως δύο πράγματα μαζί με τα υπόλοιπα που είπαμε πιο πριν, που μας έκανε καλό, είναι πρώτον, αλλάζω τελείως επάγγελμα, τελείως. Και δεύτερον, δεν έχω πρόβλημα να δοκιμάσω καινούργια πράγματα. Έχω λίγο χρόνο κατά τη διάρκεια των εγκλεισμών να σκεφτώ λίγο τη ζωή μου. Να δω αυτό που κάνω μέχρι στιγμής, μ' αρέσει. Και γιατί το κάνω. Και μήπως υπάρχει κάτι καλύτερο. Και είδα και ένα webinar για να μπορώ να το δω. Και τέλος πάντων λίγο άνοιξε το μυαλό μας. Άνοιξε το μυαλό μας. Μας έκανε και καλό αυτό το πράγμα. Και αυτό μ' άρεσε πάρα πολύ, να σου πω την αλήθεια. Επομένως, δεν νομίζω ότι είμαστε ακόμα σε αυτό το στάδιο. Και κοίτα, γιατί Αναστασία, πάνω σε αυτό που λες, επειδή ξέρω ότι είσαι μια γυναίκα, ρε παιδί μου, που οι προκλήσεις δεν σε πήγαιναν πίσω. Υπάρχει όμως κόσμος που μπορεί κάλλιστα να το κάνει παράλληλα. Δεν χρειάζεται να σταματήσει ένα και να πάει σε κάτι καινούριο. Ναι, θέλω να σου πω τώρα, ότι... σε αυτή την περίπτωση μπορεί κάτι να κάνει παράλληλα. Το κορονοϊό, υπήρξε και αυτή η περίπτωση που πιο νωρίς δεν την έβρισκες. Αυτό εννοώ. Ναι, καλά και δεν. Σαφέστατα, γιατί να σταματήσει το επάγγελμά του. Και ποιος επιχειρηματίας. Εγώ δεν θεωρώ επιχειρηματία επιτυχημένο, συγγνώμη. Όχι επιτυχημένο με την έννοια της αναγνωρισιμότητας. Εγώ το λέω πάρα πάρα πολύ συχνά και το εννοώ ότι ένας επιχειρηματίας για να έχει τη σιγουριά ότι ναι, δεν πρόκειται κάποια στιγμή να βρεθώ στο κενό, πρέπει να έχει τουλάχιστον 3 επιχειρήσεις. Γιατί να, σκάει κάτι. Διαφορετικές. Όχι δηλαδή, τρία δηλαδή, είναι και οι 3 εστίαση, να είναι μία εστίαση, η άλλη ομορφιά, η άλλη υγεία. Ναι. Δεν γίνεται να είναι και 3 το ίδιο. Να έχει 3 διαφορετικές. Να πεις ότι αν για κάποιους μήνες μπλοκάρει μία, εγώ έχω έσοδα από την άλλη. Μπλοκάραν οι 2, έχω έσοδα από την τρίτη. Μόνο τότε λες ότι έχω... Μπλοκάρα η τρίτη, σε μπλοκάραν οι 2. Και έτσι πάει. Έτσι. Τώρα, αν μου δουλεύουν και 3, είμαστε στο καλύτερο. Εννοείται. Και η Ελέρη ούτως ή άλλως είναι μαγική, γιατί έχει και τις, από μόνη της είναι 3 δραστηριότητες. Τις οποίες είτε δουλεύεις και τις 3, είτε δουλεύεις όποια σου αρέσει περισσότερο. Εμένα, ας πούμε, μου αρέσει μόνο η υπηρεσία. Έχω ένα θέμα με το προϊόν. Μ' αρέσει πάρα πολύ για μένα, αλλά τέλος πάντων η υπηρεσία είναι που λατρεύω, αλλά έχω γενικά αυτό το κόλλημα, ρε παιδί μου, μου αρέσουν οι υπηρεσίες. Ο λαδάκι όμως στις Diamond το προτείνεις, έτσι που το βάλες 2 μέρες και πάτες πλάτα. Τα πάντα, όλα τα προτείνω, όλα τα προτείνω. Απλώς θέλω να πω ότι δεν είναι αυτό που θα με τραβήξει πρώτο. Αυτό. Δηλαδή δεν ήταν αυτό που με τράβηξει πρώτο. Αυτό, όλα τα προτείνω, εννοείται. Και όλα τα έχω εγώ για τον εαυτό μου. Έχει και ομορφιά που δεν θα σταματήσει ποτέ, μα ποτέ. Και σε περίοδους κρίσης, γιατί το ακούω και αυτό και γελάω, λέει έχουμε περίοδο κρίσης και γι' αυτό δεν θα καταναλωθούν. Σας πληροφορώ ότι την περίοδο του κορονοϊού έγιναν οι μεγαλύτερες πωλήσεις σε κραγιόν, που φοράγαμε όλες μάσκα. Πού τα φοράγαμε τα κραγιόν. Είναι θέμα ψυχολογικό για τις γυναίκες. Όσο πιο χάλια πηγαίνουν τα πράγματα, τόσο περισσότερα τέτοια ρούχα και καλλιτικά και τα λοιπά θα παίρνουν. Είναι στάνταρ. Έχει το κομμάτι της υγείας.
που εννοείται ότι όσο πιο χάλια πηγαίνουν τα πράγματα, τόσο περισσότερη ανάγκη έχεις να πάρεις κάποια πράγματα που θα σε βοηθήσουν πριν να πας στα χημικά. Θα προτιμήσεις να πεις αλόι για να λύσεις ένα πρόβλημα, παρά να πας κατευθείαν στο γιατρό και να σου πει «Ναι, okay, πάμε, πάρε Ζάναξ». Και έχει και το κομμάτι της υπηρεσίας, το οποίο είναι μαγικό. Άρα από μόνη της είναι τρεις επιχειρήσεις. Παρ' όλα αυτά, πραγματικά, όποιος έχει μια άλλη επιχείρηση, ναι, δεν του προτείνω. Κι εγώ, σαν business coach, δεν του προτείνω να την κλείσει. Σε καμία περίπτωση. Εννοείται, ποτέ κανείς δεν το έχει προτείνει αυτό το πράγμα. Όχι, αλλά μπορεί πολύ ωραία να τα συνδυάσει. Θα έχει και part 2 η συζήτηση, γιατί είναι πάρα πολύ ωραίο το θέμα. Πραγματικά, εγώ δεν κατάλαβα πώς πέρασε η ώρα. Έχει συζητήσει και πολύ λόγου. Δεν σε φώναξε αυτό. Πάρα πολύ όμως. Όταν είπαμε. Εντάξει, είναι πολύ καλή παρέα, γι' αυτό δεν φαίνεται πόσο περνάει η ώρα. Να με ευχαριστώ σε όσους ήταν εδώ και ένα πολύ ωραίο Σαββατοκύριακο. Επίσης σε όλους. Φιλάκια. Καλό βράδυ σε όλους. Γεια σας.